Και που λέτε, μου δίνει αυτή την αφορμή. Αυτήν τη μία που ήθελα να τα κάνω όλα. Και πάει στα γάλατα που εγώ είχα ήδη φτιάξει. Πάω κι εγώ εκεί πέρα, πιάνει ένα γάλα και μου λέει τι είναι αυτό. Και με το που ακούω το εντάξει, ούτε ένα συγγνώμη ρε φίλε, κάνω ένα παπ έτσι ξέρω εγώ. Και της ρίχνω κάτω το γάλα, γίνεται μουνί το. Έλα και που είστε παιδιά, τι κάνετε. Παιδιά μην παράτε, καταλαβαίνω. Έχουμε καιρό. Πάνε κοντά 3 μήνες, το ξέρω. Αλλά τι να κάνουμε. Ήθελε και ο Ζενάρ λίγο να ξεκουραστεί. Και έτσι η πραγματικότητα είναι ότι όλη την ημέρα δεν έκανα. Μπράβο, κλείσε με εσύ. Τέλεια. Μπράβο. Μπράβο μαλάκα. Πήγες 1 εκατοστό. Με κόκκινο φανάρι ρε μαλάκα. Λοιπόν, anyway παιδιά, μου έχετε ζητήσει πάρα πολύ να μιλήσω για το βίντεο για τη θεαματική έξοδο στο σούπερ μάρκετ. Και γενικότερα τι είχε παιχτεί με εκεί πέρα. Οπότε σήμερα θα κάνουμε ακριβώς αυτό. Θα γυρίσουμε λίγο πίσω. Ωραία, πήγαινε πίσω τώρα. Πήγαινε πίσω. Θα γυρίσουμε λίγο πίσω λοιπόν στο 2018, όπου ο Ζενάρη ήταν 19 προς 20 χρονών, κάπου εκεί. Τώρα βαριέμαι να κάνω τον υπολογισμό. Και έτσι όπως γύρναγε μία μέρα από τη σχολή του, βλέπει ότι κοντά στο σπίτι του ανοίγει ένα σούπερ μάρκετ. Τότε να σημειωθεί ότι δεν είχα μηχανάκι. Πράγμα που σημαίνει ότι να έχω κάποια δουλειά κοντά θα βόλευε. Που λέτε έπαιζε πολύ σημαντικό ρόλο η δουλειά να είναι κοντά στο σπίτι. Διότι αν η δουλειά ήθελε μία μισή ώρα για να πάω, και εγώ δούλευα ας πούμε 4ωρο, 5ωρο, γιατί πήγαινα για part time, 6ωρο κάτι, να πηγαίνω ας πούμε για 20-25 ευρώ μεροκάματο π.χ. και να τρώω 1-2 ώρες τα πήγαινε έλα, είναι λίγο βάρβαρο, εντάξει. Είναι σαν να δουλεύεις 8ωρο με τα λεφτά του part time, εντάξει. Που εν τέλει, spoiler alert, αυτό έγινε. Αλλά εν πάση περιπτώσει θα φτάσουμε και εκεί πέρα. Λοιπόν, το θέμα ήταν το εξής. Εγώ το βλέπω και πάω και κάνω αίτηση να στείλω ένα βιογραφικό εν πάση περιπτώσει, να το κοιτάξουν. Ωστόσο το σούπερ μάρκετ ακόμη είναι στο makeover, φτιάχνεται ακόμα, δεν έχει τελειώσει, δεν έχει ανοίξει. Και τέλος πάντων με τα πολλά, αφού έχει ξεχαστεί το θέμα, πάω με ένα φιλαράκι για 2-3 εβδομάδες, ξέρω εγώ, το πολύ 3 εβδομάδες, στην Κεφαλονιά να ράξουμε, μιας και ήταν και καλοκαίρι, ξέχασα να το πω και αυτό. Και αν θυμάμαι και καλά, πρέπει να ήταν και Ιούλιος. Φεύγω εγώ που λέτε για Κεφαλονιά και μία μέρα στα καλά του καθουμένου που είμαι σε μία πισίνα και αράζω, ξέρω εγώ, κάνει ένα τηλέφωνο. Το σηκώνω, ναι, μου λέει, ξέρω εγώ, είμαι από το σούπερ μάρκετ, δεν θα δώσουμε το όνομα του σούπερ μάρκετ, θα ήθελα να σε δω για συνέντευξη. Εγώ εκεί τα παθαίνω λίγο πολύ όλα, γιατί από τη μία ήθελα να πάω, από την άλλη ήμουν ήδη στην Κεφαλονιά που ήθελα ένα 5ωρο να γυρίσω και ήθελα και το εισιτήριο. Το οποίο εισιτήριο κόστιζε γύρω στα 50 ευρώ και το θέμα ήταν ότι αν με έπαιρνε, δηλαδή εγώ μπορεί να πλήρωνα τα 50 ευρώ, να ερχόμουν Αθήνα να κάνω τη συνέντευξη και να μην με έπαιρνε και να έμενα μετά εδώ, ας πούμε. Μετά πολλά παίρνω τη μάνα μου, παίρνω τους γονείς μου, τέλος πάντων τους το λέω ότι ξέρετε έγινε αυτό, τι λέτε να κάνω, και μου λένε ότι ξέρεις κάτι, ρίσκαρε το. Και άμα είναι, σου βάζουμε εμείς τα λεφτά και ξαναγυρνάς πίσω στην Κεφαλονιά, μαλάχη. Οπότε έτσι και έγινε. Γυρνάω αυθημερών, κλείνω ένα ραντεβού μαζί της και την επόμενη μέρα βρισκόμαστε. Κάνουμε τη συνέντευξη και αυτή δεν με έχει ενημερώσει για το πότε θα ξεκινήσουμε. Τέλος πάντων, αυτή μου λέει ότι μάλλον θα ξεκινήσουμε μαζί, θα συνεργαστούμε, αλλά μου λέει όχι τώρα γιατί το κατάστημα δεν είναι έτοιμο. Λογικό μου φαίνεται και αυτό. Οπότε μου λέει, έχει στο νου σου κοντά σε 2-3 εβδομάδες, μου λέει, θα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Οπότε λέω εγώ, οκ, 2-3 εβδομάδες, δεν με θες κάτι άλλο? Όχι, τίποτα. Οπότε λέω, οκ, θα επιστρέψω Κεφαλονιά, να κάτσω 2-3 εβδομάδες για να κάνω και τα μπάνια μου και όλα αυτά. Γιατί από τη στιγμή που θα ξεκινήσω δουλειά μέσα στον Ιούλιο, δεν νομίζω να πάρω και άδεια τον Αύγουστο, ας πούμε, έτσι. Να πάω να κάνω κανένα μπάνιο. Οπότε λέω ναι, και ξαναγυρνάω Κεφαλονιά αυθημερών. Δηλαδή μέσα σε 2 μέρες έκανα 10 ώρες ταξίδι και πλήρωσα και 100 ευρώ για τα ακτοπλοϊκά. Ακτοπλοϊκά βασικά και εκτέλει και τέτοια. Αυτά ίσα στα λέω θα παίξουν ρόλο μετά. Περνάει και αυτό, έχει γίνει και αυτό που λέτε. Μία άλλη μέρα έτσι στα καλά καθούμενα, εγώ ξαναλέω είμαι στην Κεφαλονιά τώρα και με παίρνει τηλέφωνο αυτή που ήταν η διευθύντρια, ας πούμε, του καταστήματος, ήταν δικό της με λίγα λόγια, και μου λέει, ξέρεις κάτι, άλλαξαν τα πράγματα, θα σε χρειαστώ σύντομα. Και λέω σύντομα? Μου λέει σύντομα. Θέλω να πας να φτιάξεις χαρτιά. Μου λέει τέλος πάντων τι χαρτιά να φτιάξω. Της λέω εγώ, ξέρεις κάτι, σε καμιά εβδομάδα, επειδή δεν είμαι Αθήνα,
θα μπορέσω να στα έχω έτοιμα όλα και τα χαρτιά, γιατί και τα χαρτιά αυτά δεν βγαίνουν έτσι. Της λέω σε καμιά εβδομάδα θα στα έχω όλα έτοιμα. Μου λέει δεν μπορώ σε μια εβδομάδα, θέλω πιο νωρίς. Οκ. Φεύγω κι εγώ την επόμενη μέρα, παίρνω το κτέλ, γυρνάω Αθήνα. Τέλος πάντων, πάω κάνω τα χαρτιά και η τύπισσα τι μου λέει, πρέπει για να ξεκινήσεις εδώ, πρέπει να πας επειδή πρόκειται για σούπερ μάρκετ αλυσίδα, έτσι. Πρέπει πρώτα να πας να κάνεις εκπαίδευση σε ένα μεγάλο σούπερ μάρκετ από αυτή την αλυσίδα. Εντάξει, ήταν 2-3 εβδομάδες, ξέρω εγώ, τα σεμινάρια, να το πούμε και έτσι. Οπότε μου δίνει μια διεύθυνση, ένα σούπερ μάρκετ και πηγαίνω. Και τέλος πάντων πήγαινα εγώ εκεί πέρα για 2 εβδομάδες σερί και έκανα εκπαίδευση κάθε μέρα σε οπωροπολείο, έμαθα να είμαι ταμείας, έμαθα να κάνω αποθήκη, διάφορα πράγματα, γενικά πόστα, στα πάντα σαν να λέμε. Τέλος πάντων, εμένα αυτή ωστόσο δεν μου είχε πει ακόμα γιατί ακριβώς με θέλει. Με θέλει να είμαι ταμείο, με θέλει να είμαι, ξέρω εγώ, στην αποθήκη. Δεν ξέρω τίποτα από αυτά. Και εδώ πέρα είναι και το λάθος που έκανα σαν μη έμπειρος που ήμουνα. Δεν μπήκα στη διαδικασία να ρωτήσω πολλά πράγματα, να ξέρω ακριβώς τι γίνεται, γιατί αν ήξερα ακριβώς τι γίνεται θα είχα καταλάβει πολλά πράγματα εξ αρχής. Εν πάση περιπτώσει, ελπίζω αυτό το βίντεο να μην βγει πάρα πολύ μεγάλο. Λοιπόν, έχω τελειώσει την εκπαίδευση και μία μέρα που κάθομαι με παίρνει τηλέφωνο αυτή. Βασικά δεν θέλω να τη λέμε αυτή, θα τη λέμε Έλενα, όπως τη λέγανε. Λοιπόν, με παίρνει τηλέφωνο η Έλενα και μου λέει, να σου πω ρε Ηλία, εσύ στο βιογραφικό μου είχες πει ότι σπουδάζεις με ηλεκτρολογία, κάτι τέτοιο. Της λέω ναι. Μου λέει, δηλαδή πιάνουν τα χέρια σου? Κάτσε λίγο. Της λέω ναι, πιάνουν. Τι να της έλεγα, όχι, δεν πιάνουν. Λοιπόν, μου λέει, να σου πω ρε εσύ, έχω εδώ πέρα κάτι καρέκλες, μου λέει, που πήρα από το IKEA, ξέρω εγώ και έτσι. Πες να με βοηθήσεις να τις συναρμολογήσουμε. Λέω εγώ, εντωμεταξύ ήταν πολύ κοντά στο σπίτι μου, εγώ δεν έκανα κάτι, καλοκαίρι ήτανε. Λέω, ξέρω εγώ, ναι, να περάσω. Λοιπόν, περνάω που λέτε και έχει ένα γραφείο IKEA, κάτι καρέκλες, κάτι μαλακίες τέτοιες, που αυτά όσοι έχουν ασχοληθεί ξέρετε πόσο ανώμαλα είναι. Υπάρχουν βίδες που δεν κολλάνε μεταξύ τους, οι οδηγίες δεν έχουν καμία επαφή με την πραγματικότητα. Αυτός είναι στη δεξιά και τρέχει, μπράβο. Με το που φτάνω εγώ εκεί πέρα, ξεκινάω, ξέρω εγώ, να προσπαθώ να τα φτιάξω. Καμιά φορά αυτά χρειάζονται και δεύτερο άτομο, γιατί πρέπει να το κρατάς και ο άλλος να το βιδώνει. Τέλος πάντων, χρειάζονται και τέτοια. Όσοι έχετε ασχοληθεί, ξαναλέω, ξέρετε. Και αυτή με παρατάει και φεύγει, παιδιά. Τίποτα ρε, στεγνά. Με παρατάει, πήγε να κάνει κάτι άλλες δουλειές και φεύγει. Τέλος πάντων, εγώ τα κάθομαι, τα φτιάχνω όλα. Μου πήρε πάρα πολύ ώρα και επειδή δεν είχαν μπει air condition ακόμα στο χώρο, είχα πεθάνει στη ζέστη. Αλλά εν πάση περιπτώσει τα έφτιαξα. Θα μου πεις αφιλοκερδός? Ναι, εννοείται αφιλοκερδός. Λάθος, το ξέρω. Μου λέει μετά να ξέρεις ότι σε μία εβδομάδα ανοίγουμε και το κατάστημα δεν είναι έτοιμο. Κανονικά έπρεπε να είναι έτοιμο. Της είχαν πει ότι θα στείλουν ομάδα από τα κεντρικά της εταιρείας, αλλά δεν στείλανε ποτέ. Οπότε στείλανε δηλαδή, αλλά στείλανε 2 άτομα. Οπότε μου λέει, θα με βοηθήσεις? Πρέπει να το ανοίξουμε. Μου λέει, πας θυσία. Γιατί όταν σου δίνει η εταιρεία μία ημερομηνία, πρέπει να ανοίξει αυτή την ημερομηνία. Τέλος. Της λέω ναι. Που σημαίνει ότι για να ανοίξει, χωρίς να έχουμε συνεργείο, και το προσωπικό ήμασταν 4 άτομα. 4 άτομα, μαλάκα. Νιώθεις? 4 άτομα. Σημαίνει ότι έπρεπε να μας γίνει ο κόλλος τόσος, πραγματικά. Λοιπόν, και που λέτε, έτσι ξεκινάμε να δουλεύουμε 10, 11, 12 ώρες την ημέρα. Εγώ σε μια φάση όμως τη ρωτάω, να σου πω κάτι. Αυτά πληρώνονται? Τι γίνεται με αυτά, τι συμβαίνει με αυτά? Γιατί πρακτικά δεν είχε γίνει ακόμα η πρόσληψη. Η πρόσληψη θα γινόταν όταν θα ξεκινούσαμε να δουλεύουμε. Οκ. Και μου λέει αυτή, ναι, μην ανησυχείς, τα γράφω, τα περνάω στο λογιστή, έχω το λογιστή μου που τα σημειώνει, τέλος πάντων, μαλακίες. Λέω κι εγώ, εντωμεταξύ άπειρος εγώ τέρμα, λέω κι εγώ, οκ, για να μου λέει τα σημειώνει, δεν νομίζω να μου λέει ψέματα. Με τα πολλά, περνάει ο καιρός, εγώ εντωμεταξύ λεφτά από το makeover που δούλευα 10-15 ώρες σε ρίκα μια μέρα, δεν έχω δει ακόμα τίποτα ρε, που αυτά είναι μαύρα, κανονικά έπρεπε να μου τα δώσει στο χέρι από τη στιγμή που δεν έχει γίνει πρόσληψη. Με τα πολλά εγώ έχω ήδη καταλάβει ότι κάτι αρχίζει να βρωμάει, κάτι δεν πάει καλά. Αλλά δεν θέλω και να τα παρατήσω, γιατί δεν είμαι τύπος που τα παρατάει εύκολα.
Οπότε λέω κάτσε να δώσουμε χρόνο, να ανοίξει το κατάστημα, να δούμε πώς θα πάει, τι θα γίνει και από εκεί και πέρα βλέπουμε. Ας μην βγάζω γρήγορα συμπεράσματα. Αυτή ήταν η σκέψη. Ωστόσο, οφείλω να πω ότι η ομάδα που είπα, το προσωπικό που ήμασταν 4 άτομα, ήμασταν 2 αγόρια, 2 κορίτσια. Το ένα αγόρι την ψηλιάστηκε ότι πάει να γίνει μαλακία και εγκατέλειψε. Σταμάτησε. Της λέει: ξέρεις, δεν συνεχίζω. Γιατί αυτός είχε και τη μέση του, είχε θέματα με τη μέση του και εμείς έπρεπε να σηκώνουμε πράγματα για 1002 λόγους. Ας μην το αναλύσουμε τώρα. Οπότε αυτός παραιτείται και μένω εγώ με 2 κορίτσια. Συν την Έλενα 3. Η Έλενα, είπαμε, είναι η διευθύντρια. Λοιπόν, πράγμα που σημαίνει ότι όλο το βάρος έχει πέσει πάνω μου. Κυριολεκτικά. Ό,τι είναι να σηκωθεί, τα βαριά πράγματα και τέτοια, τα κάνα εγώ. Και η μέση μου έχει γίνει, έχει ανοίξει στη μέση μου. Πραγματικά. Να σημειωθεί ότι στο χώρο δεν έχουν μπει ακόμη ούτε ράφια, ούτε ψυγεία, ούτε τίποτα, ρε. Δεν έχει γίνει τίποτα. Τα μόνα που έχουν φτιάξει είναι κάτι ηλεκτρολογικά, κάτι τέτοια πραγματάκια. Δεν έχουν γίνει εγκατάσταση στα πράγματα. Σε μια φάση, τέλος πάντων, έρχεται ένας τυπάς με ψυγεία. Τέλος πάντων, αυτός πρέπει να ήταν τα τελευταία πράγματα που ξεφόρτωνε, γιατί αυτή ήταν η δουλειά του, να πηγαίνει σε διάφορα καταστήματα και να προμηθεύει πράγματα. Σε εμάς είχε στείλει τα ψυγεία. Και τέλος πάντων, επειδή ήθελε να τελειώνει λίγο πιο γρήγορα, μου λέει: να σου πω κάτι, ας μην το κατεβάσουμε. Όσοι ξέρετε, έχει ένα γερανάκι, το φορτηγό που τα κατεβάζει κάτω. Και μου λέει: να σου πω, μου λέει, ας το πιάσουμε έτσι, μου λέει, και να το κατεβάσουμε. Εν τω μεταξύ, αυτός ήταν λίγο και σαν ντουλάπα, έτσι. Καμία σχέση με μένα. Αλλά όπως και να έχει, δεν υπήρχε λόγος να σηκώσουμε τόσο βάρος. Και μου το λέει αυτό, εγώ του λέω: ναι, οκ, πάμε. Γιατί μου αρέσουν κιόλας οι προκλήσεις, δεν θα σας πω ψέματα. Και έτσι όπως το σηκώνουμε, παιδιά, με πιάνει κάτι εδώ πέρα. Εδώ, ρε. Και μετά δεν μπορούσα να σταθώ, δεν μπορούσα να κάτσω όρθιος. Πρέπει να είχα πάθει κάποιο στραμπούλιγμα στους μυς. Δεν μπορώ να καταλάβω. Κάποια θλάση, δεν ξέρω να σας πω. Τέλος πάντων, πήγα στο νοσοκομείο, το κοίταξα. Ο γιατρός μου είπε ότι ναι, κάποια θλάση είναι ή κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα τη γνωμάτευση. Αυτό το κρατάμε λίγο στην άκρη. Με τα πολλά, το κατάστημα ανοίγει και το ωράριό μου ήταν, επειδή δεν είχε βρει άτομο να καλύψει την απογευματινή βάρδια, ήμουνα πρωί και απόγευμα σερί. Σημαίνει 10, 11, 12 ώρες κάποιες φορές. Και μετά καθόμουνα και να αλλάξουμε και καρτελάκια. Να σημειωθεί ότι όλες αυτές οι ώρες υποτίθεται ότι τις έγραφε ο λογιστής. Οπότε τα πλειωνόμουν. Εγώ λέω: εντάξει, καλοκαίρι είναι. Ναι, μεν μετά το 8ωρο έτσι που ήμουνα τέζα, επειδή δούλευα πολλές μέρες, 8 ώρα, 10 ώρα, δεν θα πήγαινα πουθενά. Δηλαδή ήμουνα σε φάση που απλά θα πήγαινα να ξεκουραστώ. Και ξαναλέω, 10 ώρα χειρονακτικής δουλειάς, full. Σηκώναμε πράγματα και τέτοια. Δεν ήταν 8 ώρη, 10 ώρη, 12 ώρη δουλειά σε ένα γραφείο. Κάποιες φορές ήταν και 15 ώρα. Λοιπόν, κάτσε να γυρίσω. Τι σας εξηγώ και σας τώρα. Σας μιλάω τώρα να σκάει ένα φανάκι, παιδιά, με καρπούζια και να έχει 10-15 καρπούζια. Και άντε αυτά να τα κουβαλήσεις τώρα. Εμείς δεν είχαμε γερανούς και τέτοια. Επειδή ήταν μικρό το κατάστημα, δεν ήταν μικρό για να έχει 4 άτομα προσωπικό βέβαια, δεν γινόταν να κάνεις, να βάλεις γερανούς. Δεν χώραγαν από τις πόρτες και από αυτά. Οπότε όλα γινόντουσαν με τα χέρια τώρα. Σκεφτείτε τώρα να κουβαλάς 15 καρπούζια, μετά να κουβαλάς όλα τα αναψυκτικά, όλα τα νερά, όλα τα πάντα με τα χέρια. Παιδιά, σου βγαίνει η Παναγία. Όποιος δεν με πιστεύει, δεν με νοιάζει. Γίνεται που λέτε αυτό. Εγώ ξαναλέω, πιστεύω ότι απλά θα γίνουν όλα αυτά και μία μέρα θα ξυπνήσω και θα ανοίξω ένα τραπεζικό λογαριασμό και θα δω, ξέρω εγώ, 2.000, 2.500 και λέω: εντάξει, ξέρω εγώ, never mind, και να παραιτηθώ. Άξιζε τον κόπο γιατί έβγαλα 2.500. Ήταν και στη φάση που ήθελα να πάρω το παπί τότε. Ωστόσο, να σημειωθεί ότι εγώ ξύπναγα 5 το γαμμένο πρωί γιατί έπρεπε να κάνω παραλαβή. Όσοι έχετε κάνει 5 το πρωί σε ηλικία 19 ετών, καταλαβαίνετε τι πάει να πει. Σημαίνει ότι τα ξενύχια τα έχει κόψει, βόλτες τις έχει κόψει, ειδικά όταν δουλεύει 12 ώρα. Γενικά, εγκαταλείπει ζωή από κάθε οπτική γωνία. Αλλά αυτό δεν ήταν τόσο που με πείραζε, γιατί δεν ήταν για πάρα πολύ καιρό. Και σας λέω, μου αρέσουν οι προκλήσεις, αντέχω γενικά. Αρκεί βέβαια να έχω και το ανάλογο τίμημα. Να βγάζω λεφτά, πώς το λένε. Ωστόσο, αυτή είχε περάσει ο καιρός και δεν έβρισκε άτομο. Εγώ υποτίθεται θα δούλευα 8 ώρα, 15 ώρα, μέχρι να βρει αυτή άλλο άτομο. Οπότε, όποιος ερχόταν εκεί πέρα και έβλεπε τι πουτσα είναι η δουλειά, δεν καθόταν, έφευγε μέσα σε 2 μέρες, σταμάταγε, έλεγε: γάμισε το, πάω να κάνω κάτι άλλο. Και να σημειωθεί και τα λεφτά δεν ήταν ιδιαίτερα πολλά. Όσοι έχουν δουλέψει σούπερ μάρκετ ξέρουν πάνω κάτω ποια είναι τα λεφτά. Είναι λίγα.
Πολύ λίγα για τις ώρες που δουλεύεις, ανάλογα δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, εγώ πόνταρα στο ότι είναι πολλές ώρες, οπότε θα βγουν εκεί παραπάνω τα λεφτά. Δεν πόνταρα στο ότι είναι πολλά τα λεφτά που δίνει το σούπερ μάρκετ. Ήταν που λέτε μια φάση που της έλεγα κι εγώ πότε θα βρεις άτομο, γιατί δεν γίνεται. Εγώ εντωμεταξύ έτρεγα σε όλα τα πόστα, ρε. Στη βάρδια ήμουνα εγώ, η Έλενα, και το βράδυ ήταν οι δύο κοπέλες. Εγώ και η Έλενα δεν ήμασταν ουσιαστικά δύο άτομα στη βάρδια. Η Έλενα όποτε ήθελε ανέβαινε πάνω στο γραφείο και μου έλεγε κάτσε εσύ, που σημαίνει ότι έπρεπε να είμαι και στα πόστα αν έρθει να κάνω παραλαβή και ταυτόχρονα να κάνω ταμείο και ταυτόχρονα να βάζω τα πράγματα. Σας μιλάω, παιδιά, χαμός, έτσι. Όσοι έχετε δουλέψει σε δουλειά, ξέρω, που να θέλει 5 άτομα αλλά δουλεύετε 2 π.χ., ξέρετε τι εννοώ. Η δουλειά δεν είναι εύκολο να γίνει σωστά. Και ενδεχομένως στη δουλειά που πρέπει να δουλέψουν 5 αλλά τη δουλεύουν 2 να γίνουν και λάθη. Όχι ενδεχομένως, θα γίνουν σίγουρα λάθη. Λάθη του τύπου, ας πούμε, σκεφτείτε ένα σκηνικό. Είχε έρθει ένας πελάτης και το καρτελάκι έλεγε ότι ο χυμός που είχε πάρει έκανε 1,30 και στο ταμείο του έλεγαν ότι κάνει 1,50, 20 λεπτά παραπάνω. Και ο τυπάς μας είχε κάνει σκηνικό εντός εισαγωγικών, γιατί άλλη ήταν η τιμή που έγραφε το καρτελάκι και άλλη ήταν η τιμή που πλήρωσε αυτός εν τέλει το ταμείο. Που εν μέρει δίκιο είχε, αλλά μόλις το είδε αυτό η Έλενα μας την είπε. Μετά είχε γίνει ένα άλλο σκηνικό. Η Έλενα δεν ήθελε να πετάμε πράγματα. Δηλαδή υπήρχαν, ας πούμε, σάπια πορτοκάλια, δηλαδή σε κατάσταση σχεδόν σάπια. Πήγαινα εγώ, τα έβγαζα, της έλεγα Έλενα, είναι σάπια αυτά τα πράγματα, να τα πετάξουμε? Μου λέει αυτή, τα κοίταζε, όχι, μου λέει μια χαρά είναι, άστα. Με αποτέλεσμα να έρχονται πελάτες, να τα βλέπουν έτσι σάπια και να μου λένε ρε αγόρι μου, γιατί τα αφήνεις αυτά εδώ? Και εγώ να μην μπορώ να τους πω και πολλά πράγματα. Τους έλεγα, ξέρετε κάτι, πηγαίνετε στο ταμείο, είναι η κοπέλα, η Έλενα δηλαδή, ρωτήστε την, μην ρωτάτε εμένα. Γίνεται ένα άλλο σκηνικό, έρχεται μια κοπέλα και μας λέει ότι ξέρετε κάτι, τα καλαμάκια που πήρα, συσκευασμένα καλαμάκια ήταν, είναι μαύρα. Γιατί ήταν μαύρα? Γιατί όταν ο Ηλίας έπρεπε να κάνει παραλαβή, ταμείο, αποθήκη και να φτιάχνει και τα πράγματα ταυτόχρονα, σημαίνει ότι έπρεπε κάτι να μείνει πίσω. Που σημαίνει ότι αν εμένα μου είχαν έρθει τα πράγματα του ψυγείου, π.χ. γιαούρτια και τέτοια, αλλά είχα ταμείο, έπρεπε να τρέξω στο ταμείο. Και μέχρι να τελειώσω με το ταμείο, τα πράγματα θα έμεναν κάπου μέσα στο σούπερ μάρκετ, χύμα στους διαδρόμους. Που σημαίνει ότι όταν αφήνεις κάτι χύμα στους διαδρόμους για 30, 40, 50 λεπτά, μία ώρα καμιά φορά, σημαίνει ότι εύκολα μπορεί να χαλάσει ένα γιαούρτι. Οπότε έτσι και έγινε, χάλασαν τα καλαμάκια. Η τύπισσα τα πήρε και όταν τα πήρε να τα ανοίξει, τα είδε μαύρα. Λοιπόν, αυτό έγινε πάλι ένα θέμα. Προφανώς πάλι, χωρίς να φταίω, έφταιγα εγώ, για την Έλενα δηλαδή. Και τέλος πάντων είχαν μαζευτεί πολλά τέτοια πράγματα που εγώ της έλεγα ότι ξέρεις κάτι, δεν φταίω, δεν γίνεται να κάνω τα πάντα ταυτόχρονα και να μπουν τα πράγματα στο ψυγείο μέσα σε ένα 10 λεπτό από όταν τα παραλάβαμε. Όταν είμαι ένα μισάωρο στο ταμείο. Δεν γίνεται αυτό, εντάξει. Η Έλενα γενικά τα είχε βάλει πάρα πολύ μαζί μου, πάρα πολύ. Δηλαδή, για ό,τι και να γινότανε, έφταιγα εγώ. Η τύπισσα εντωμεταξύ, ξέχασα να πω ότι ήταν ψυχολογικά ασταθής. Και αυτό το λέω γιατί εδώ στα χέρια της υπήρχαν χαραγματιές, που αυτά δεν γίνονται αν δεν έχεις ψυχολογικά προβλήματα βαριά. Και η τύπισσα, να σημειωθεί ότι έπινε στο πρωί μόνο το πρωί, έπινε από τις 5 που πηγαίναμε μέχρι τις 10 έπινε 6 καφέδες. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει 6 καφέδες? Η τύπισσα έτρεμε ολόκληρη, ρε. Γενικά η τύπισσα είχε πολλά θέματα, φαινότανε. Οπότε τις έφταιγαν όλα. Και ο πρώτος στη λίστα ήμουνα εγώ, γιατί εγώ δούλευα μαζί της αυτή τη βάρδια. Τέλος πάντων, που λέτε μία μέρα, εγώ έχω νευριάσει ήδη πάρα πολύ, γιατί για τους 1002 λόγους, γιατί τα λεφτά που μου έδινε δεν ήταν αυτά που περίμενα, γιατί δούλευα 8 ώρα, 10 ώρα, μου λέει θα βρει άτομο, αλλά με τις συνθήκες που είχε δεν θα ερχόταν κανένας να δουλέψει εκεί πέρα. 1002 λόγους, παιδιά, γιατί ό,τι γινότανε έφταιγα εγώ και ας μην έφταιγα, διότι δεν είχα δει ρεπό ούτε με τελεσκόπιο, ξέρω εγώ. Και πέφτει την ίδια μέρα που εγώ είμαι νευριασμένος, με
μία μέρα που και η Έλενα, εντάξει, η Έλενα ποτέ δεν είχε τις καλές της, πάντα ήταν γάμισέτα. Και αυτό τι σημαίνει, με έχει πάρει από πίσω και προσπαθεί να βρει κάποιο λάθος που κάνω να μου την πει. Τέλος πάντων, με τα πολλά μου έχει πει 1, 2, 3, ξέρω εγώ. Δεν έχω δώσει σημασία. Στο τρίτο όμως, δηλαδή, είχα φτάσει στο αμήν. Λέω, άμα μου πει μία ακόμα μαλακία, χωρίς λόγο, ξαναλέω όλα χωρίς λόγο, θα γίνει της p***νας. Έτσι όπως τα φτιάχνω και προχωράω παραπέρα να φτιάξω κάτι άλλο, μου κάνει Λία, έλα εδώ. Έτσι με αυτό το σπαστικό το ύφος μου ερχόταν, εντωμεταξύ ήταν και 1 μέτρο και 1 αμυλικό. Μου ερχόταν να τις πατήσω. Και που λέτε, μου δίνει αυτή την αφορμή. Αυτήν τη μία που ήθελα να τα κάνω όλα. Και πάει στα γάλατα που εγώ είχα ήδη φτιάξει. Πάω κι εγώ εκεί πέρα, πιάνει ένα γάλα και μου λέει τι είναι αυτό, και μου το δείχνει έτσι. Εγώ εντωμεταξύ έχω φρικάρει, ρε. Η τύπισσα ήταν τόσο βλαμμένη και τόσο παθιασμένη να με βγάλει άχρηστο, που βλέπει και μου λέει, αυτό εδώ είναι λιγμένο, μου λέει. Γιατί το έχεις αφήσει εδώ? Και κοιτάω και η τύπισσα κοίταγε την ημερομηνία παραγωγής. Για όσους δεν ξέρουν, το γάλα πάνω έχει 2 ημερομηνίες. Ημερομηνία παραγωγής και ημερομηνία λήξης. Η τύπισσα κοίταζε την ημερομηνία παραγωγής που είχε περάσει από την ημερομηνία που είχαμε τότε και νόμιζε ότι ήταν λιγμένο. Και με το που το βλέπω αυτό, της δείχνω με το δάχτυλο έτσι ότι ήταν ημερομηνία παραγωγής και μου κάνει «Α, εντάξει», μου κάνει. Και με το που ακούω το «Α, εντάξει», ούτε ένα συγγνώμη, ρε φίλε, κάνω ένα παπ έτσι, ξέρω εγώ, και της ρίχνω κάτω το γάλα, γίνεται το μαγαζί και αρχίζω να φωνάζω. Οπότε ξέσπασα τα πράγματα. Οπότε ό,τι έβρισκα έτσι στα ράφια, απλά τα πέρναγα έτσι, τα πέταγα όλα, ρε. Φώναζα τέρμα. Πάω μέσα να πάρω τα πράγματά μου που τα είχα στην αποθήκη. Ένα τσαντάκι είχα, μην φανταστείς κάτι τρελό. Τη διαδρομή για όλα μέσα, απλά κλώτσαγα πράγματα, πέταγα πράγματα από τα ράφια. Και την αρχίζω στα καντήλια έτσι όπως πάω να φύγω και μου λέει, πώς μου μιλάς έτσι? Εγώ θα μπορούσα να είμαι η μάνα σου. Μου λέω, η μάνα μου με σέβεται. Το πόσο ωραίο αίσθημα ήτανε το να υπογράφω το χαρτί της παραίτησης. Δεν έχω ξανανιώσει πιο όμορφα από τότε. Και πριν πεταχτούν 5 μαλάκες, γιατί θα υπάρξουν σίγουρα αυτοί οι 5 μαλάκες που θα πούνε «Ω, θύμα, όλοι θύματα είστε, γι' αυτό καταλήγουμε έτσι και τέτοια». Φίλε, ήμουνα 18 χρονών, δεν ήξερα την τύφλα μου. 18 ψέματα, 19 προς 20 ήμουνα. Δεν ήξερα την τύφλα μου. Εν μέρη ήταν η μεγαλύτερη μαλακία της ζωής μου, αλλά ταυτόχρονα ήταν και το μεγαλύτερο μάθημα της ζωής μου. Γιατί από τότε δεν αφήνω τίποτα να πέσει. Όσοι με ξέρουν τώρα και ξέρουν πώς χειρίζομαι τώρα τις δουλειές και τις πληρωμές μου και αυτά, ξέρουν ότι δεν αφήνω τίποτα να πέσει κάτω. Οπότε, αυτό ήταν το βίντεο. Παιδιά, να είστε πολύ ξεκάθαροι, πολύ ακέραιοι με ό,τι έχει να κάνει με τις πληρωμές σας, με τις άδειές σας, με αυτά. Όταν πηγαίνετε σε μια δουλειά, να τα ξεκαθαρίζετε όλα από την αρχή. Φέρ' το έτσι στην πλάκα. Όταν σε παίρνουν συνέντευξη, πες, ξέρεις κάτι, επειδή οι καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους, συνεργάτες στη δική μας περίπτωση, εν πάση περιπτώσει, θέλω να μου πεις ακριβώς τι χάνω, τι ακριβώς κερδίζω, τι δεν δίνεις, γιατί είναι κάποια που δεν δίνουν. Και αυτά. Λοιπόν, αυτές ήταν οι συμβουλές, αυτή ήταν η θεαματική έξοδος από το σούπερ μάρκετ. Τα έκανα όλα και έφυγα. Το αστείο ποιο είναι ότι την επόμενη μέρα δεν είχε άνθρωπο να κάνει παραλαβή, που σημαίνει ότι το κατάστημα έπρεπε να μείνει κλειστό αναγκαστικά, επειδή έλειπα εγώ. Γιατί θα έβαζε τις κοπέλες να κάνουν την παραλαβή, δεν γινότανε. Και αυτές θα τις έλεγαν όχι, έτσι κι αλλιώς δεν μπορούσαν να σηκώσουν βάρη πολλά. Και οι καταγγελίες που είχαν γίνει ήδη για το σούπερ μάρκετ, για τα χαλασμένα οποροπολία, για τα χαλασμένα σουβλάκια τότε, για τα καλαμάκια και αυτά, όλα μαζί τα έφερε έτσι που η εταιρεία της πήρε το κατάστημα. Ξέχασα να πω ότι ήταν franchise, δεν πειράζει, το λέω τώρα. Της το πήρε το κατάστημα και τώρα το κατάστημα, παιδιά, το έχει ένας άλλος. Και θα σας πω ποιο είναι το πιο αστείο. Όταν μπαίνω πια σε αυτό το σούπερ μάρκετ, κανείς δεν ξέρει ότι αυτό το κατάστημα το έχω χτίσει όλο εγώ κυριολεκτικά. Έχω βάλει από τα ψυγεία μέχρι την καρέκλα του διευθυντή, την τελευταία βίδα, όλα τα έχω κάνει εγώ και αυτή τη στιγμή δεν ξέρει κανένας τίποτα. Είναι αστείο που πηγαίνω καμιά φορά και μου λένε ψάχνετε κάτι, θέλετε να σας βοηθήσω? Και είμαι εγώ σε φάση, κοπελιά, άστο, δεν ξέρεις κάτι παραπάνω από μένα, ευχαριστώ.
Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Συγγνώμη αν ήταν μεγάλο, αλλά έπρεπε. Subscribe, like, comment, share για να με βοηθήσετε και να στηρίξετε το κανάλι. Ρίχτε και ένα follow στο Instagram γιατί είστε γαμάτοι. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Μέχρι τότε να είστε πάντα καλά. Γεια σας.